Κάτσε. Κοίτα το, δες το. Πες μου πότε θα το Δες το, δες το. Σε λέω σιγά γιατί παραπερπατάμε να εδώ το πλάνο, κοντινό πλάνο σας παρακαλώ πολύ, κοντινό πλάνο στο Μίστερ Αυγό. Σηκωθείτε από τη βάνια. Σηκωθείτε από τη βάνια, καρέκλες, τραπέζια, πολυθρόνες, μπαμπούν και πιάστε το αυγό. Σηκωθείτε παρακαλώ από τη βάνια, καρέκλες, πολυθρόνες, τραπέζια, μπαμπούν και πιάστε κοντινό πλάνο σου παρακαλώ, κοντινό πλάνο. Εδώ, στο αυγό. Zoom operator. Κοντινό πλάνο είναι άσπαστο αυγό. Μελάτο, δέστε το εδώ πέρα. Το κάνω εδώ πέρα, το τροπάρω να πούμε. Χρυσό αυγό. Έλα εδώ, δεν μου γλιτώνεις τώρα να κάνω.